Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ από καρδιάς όλους έναν που παρευρεθήκατε σήμερα στην πρώτη προεκλογική συνάντηση, παρέα θα το πω εγώ, που διοργανώνω σαν υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πιλότο του συνδυασμού μας, τον κύριο Κωνσταντέλο, για την τιμητική πρόταση που έκανε και συμπεριλήφθηκα στο δέλτιο του. Του υπόσχομαι ότι αν εκλεγώ θα πάμε πολύ πιο ψηλά. Το υπόσχομαι. Θα είμαι λίγο σύντομος για να μην σας κουράσω. Εγώ θα αναφερθώ, δεν θα μιλήσω για προεκλογικές δεσμεύσεις. Θα πω κάποια πράγματα για μένα, γιατί είναι κάποιοι άνθρωποι εδώ που δεν με γνωρίζουν. Ενδεχομένως κάποιοι δεν με γνωρίζουν. Είμαι ο Νίκος Αγγελάκης λοιπόν, είμαι από το Ρέθμο της Κρήτης, μεγαλωμένος στο Μυριοκέφαλα και στα Σφαγιά. Αποφάσισα να ασχοληθώ με την τοπική αυτοδιοίκηση εδώ, μετά την τιμητική πρόταση που με έκανε ο Γρηγόρης, γιατί πιστεύω ότι έχω δυνάμεις και θέλω να προσφέρω σε αυτόν τον τόπο. Μπορεί να είμαι από την Κρήτη, να κατάγομαι από την Κρήτη, αλλά αυτή τη στιγμή το σπίτι μου είναι εδώ. Εδώ μεγαλώνουν τα παιδιά μου, νοιάζομαι για τον τόπο αυτό και γι' αυτό θα παλέψω. Αυτές οι εκλογές είναι λίγο δύσκολες, και οι τοπικές και οι περιφερειακές. Έχουμε ένα δυναμικό ψηφοδέλτιο από τα μεγαλύτερα στην Ελλάδα, πιο δυναμικά. Υπάρχουν φίλοι, κουμπάροι, να το πω όπως λέμε στην Κρήτη, συντέχνη, που θα σας παρότρινα. Πρέπει να επιλέξουμε τους καταλληλότερους, δεν πρέπει να επιλέξουμε ηλουστρασιόν ανθρώπους, όπως μου κάνανε μια ερώτηση προχθές ένας δημοσιογράφος. Μου λέει, σε μια συνέντευξη που έδωσα, μου κάνει η τοπική αυτοδιοίκηση και η πολιτική πάει με το ηλουστρασιόν. Και εγώ τι απάντησα, πολύ απλά. Εσύ απάντησες ερωτήσεις από τον Γιασεράκη. Εγώ απλά απάντησα ότι με τα φίλτρα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στα social media, το ηλουστρασιόν είναι κάθε μέρα στη ζωή μας. Οι 80'ριδες γίνονται 25'ριδες, οι 50'ριδες γίνονται 20'ριδες. Λοιπόν, δεν ψηφίζουμε από τη φωτογραφία, ψηφίζουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν τη δύναμη, έχουν τη γνώση, έχουν την πείρα και τρέχουν για μένα. Δηλαδή εσύ που είσαι όμορφος να μην σε ψηφίσουν. Φίλε Γρηγόρη, πιστεύω ότι αυτό είναι λίγο θετικό. Αυτό νομίζω ότι είναι λίγο θετικό. Θα πάρω κάτι από εκεί, πιστεύω, έτσι, νομίζω. Δεν θέλω να πω πολλά πράγματα ακόμα, δεν θέλω να σας κουράσω. Απλά θα ήθελα να αναφερθώ, να σας ζητήσω την πλήρη στήριξη πρωτίστως σε μένα, γιατί άμα ψηφίσετε εμένα εννοείται ότι οι ψήφοι πάνε στο συνδυασμό μας και στον κύριο Κωνσταντέλο, γιατί έτσι πρέπει. Σας αφήνω, πριν καλέσω τον δήμαρχό μας, σας ζητάω άλλη μια φορά δυναμικά τη στήριξη στο πρόσωπό μου και μετά στο συνδυασμό μας. Σας ευχαριστώ από καρδιάς που ήρθατε. Επίσης, θα ήθελα, συγγνώμη τώρα, να κάνω μια παρέμβαση ακόμα. Εμείς στην Κρήτη έχουμε το έθιμο και βοηθάμε και στηρίζουμε τους συντοπίτες μας. Η Αθηνά Κωνσταντέλου είναι μια συντοπίτισσα. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι κριτικός, αλλά αυτή τη στιγμή είμαι και δημότης εδώ. Λοιπόν, η Αθηνά κατεβαίνει με τον Νίκο Χαρδαλιά και θέλει την πλήρη στήριξή μας. Όπως επίσης και ο αδερφός Νίκος Κοτσιφάκης, άλλος αδερφός που κατεβαίνει στην άλλη πλευρά. Δεν μπορώ πάλι με το Χαρδαλιά. Δεν μπορώ να μην αναφερθώ στο ράπτη το Γιάννη που κατεβαίνει με το Γιάννη το Σγουρό. Γιατί για μένα δεν υπάρχουν χρώματα. Η τοπική αυτοδιοίκηση θα πρέπει να ξεχωρίζει άλλο τοπική αυτοδιοίκηση και άλλο πιο ψηλά. Εμείς αυτή τη στιγμή μας ενδιαφέρει η τοπική αυτοδιοίκηση. Δουλεύουμε, έχουμε γνωριμίες από όλες τις παρατάξεις και αν εκλεγούν αυτοί οι άνθρωποι που είναι και σήμερα μαζί μας, εμείς έχουμε μόνο να κερδίσουμε. Σας ευχαριστώ και καλώ τον δήμαρχό μας για ένα χαιρετισμό. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον καλό μου φίλο, τον Νίκο τον Αγγελάκη, που σήμερα πήρε την πρωτοβουλία να μαζευτούμε έτσι εδώ, μεταξύ φίλων αφενός και με πάρα πολύ ωραίο γεύμα κριτικής προελεύσεως. Να πω
αν μου επιτρέπετε 2 κουβέντες για τον Νίκο, πραγματικά τον χαίρομαι. Τον χαίρομαι γιατί οτιδήποτε κάνει, και αυτό δεν το βρίσκεις πολύ εύκολα και πολύ συχνά, αναβλύζει Ελλάδα και Κρήτη. Δηλαδή την έχει ακούσει κανονικά, έτσι. Και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, γιατί δείχνει πραγματικά την καθαρότητα του πνεύματος και της ψυχής, όπου έχει βάλει τις προτεραιότητές του και τις υπηρετεί, είναι ταγμένος να υπηρετεί αυτά τα πράγματα. Και για τον λόγο αυτό, εγώ τον περίμενα να κατέβει υποψήφιος δήμαρχος με τον φίλο μου τον Γιώργη τον Μαρινάκη παρά με μένα. Μονομαχήσαμε με τον Γιώργη τον Μαρινάκη, τον δήμαρχο του Ρεθύμνου, που είναι φίλος και αδερφός. Τελικά τον κέρδισα εγώ και τον έφερα εδώ στην περιοχή μας για να μπορέσει να δώσει αυτή την ενέργεια που έχει την αστήρευτη στα τοπικά πράγματα. Τον βλέπεις με τον τρόπο που οργανώνει από εκδηλώσεις, από ιστορικές εσπερίδες ή ημερίδες, πάντα με σημείο αναφορά στην Κρήτη, το Αρκάδι, τη μάχη της Κρήτης, την Ένωση Κρητών, Βάρης, Βούλας, Βουλιαγμένης και Βάρκιζας. Το λέω, έτσι. Άρα, εγώ αυτό το οποίο έχω να πω είναι ότι οι 158, μάλλον στους 157 υποψήφιους του συνδυασμού μας, έχει προσθεθεί ένας ακόμα, ο οποίος είναι ο Νίκος ο Αγγελάκης, που έχει τη γνώση, τη δύναμη και τη δυνατότητα να κάνει πράγματα, γιατί είναι δοκιμασμένος και αυτά που έχει δοκιμάσει τα έχει πετύχει. Εξών αυτού είναι και όμορφος. Όπως είπαμε πριν, Νίκο. Έτσι. Είναι και όμορφος. Οπότε αυτό το οποίο είπε, μην κοιτάτε τις φωτογραφίες κλπ. Δεν τον εξυπηρετεί πολύ. Δεν εννοούσα την illustration. Για μένα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό το ότι προχωρούμε, έχουμε μια εβδομάδα ακόμα, 8 μέρες. Εδώ στην περιοχή μας, αλλά νομίζω και ευρύτερα, το κλίμα, το πολιτικό, το προεκλογικό είναι καλό. Δεν υπάρχουν σοβαροί διαγωνισμοί, υπονομεύσεις, πλακώματα, ξέρετε, όλα αυτά τα πράγματα. Προφανώς έχουν πάρει όλοι το μήνυμα το οποίο εξέπεμψε ο μέσος πολίτης στις εθνικές εκλογές κατά τη διάρκεια του έτους, ότι δεν επιθυμεί ούτε υψηλούς τόνους, ούτε τοξικότητα, ούτε λαϊκισμούς, ούτε υπερβολές, ούτε υπερβάσεις. Επιθυμεί να ακούει θετικά πράγματα, θετικές ενέργειες, να ακούει απολογισμούς, δράσεις και σχέδια για το μέλλον. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι πηγαίνουμε σε μια πάρα πολύ ήρεμη προεκλογική περίοδο, χωρίς εντάσεις και ακρότητες, ειδικότερα εδώ στην περιοχή μας. Και να θυμίσω ότι την ερχόμενη Κυριακή πρέπει να τον σταυρώσετε. Να τον σταυρώσετε, να τον σταυρώσετε. Και βέβαια και όλα τα παιδιά τα οποία βρίσκονται εδώ και τραβούν και αυτοί το άρμα της παράταξής μας εν ώψη των επόμενων εκλογών και εν ώψη της επόμενης δημοτικής περίοδου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας, να είστε καλά, να έχουμε καλή Κυριακή. Ευχαριστώ πολύ μου. Το τραγούδι που παίρνει μόλις τώρα θα αφιερώνω πρωτίστως σε εσένα και σε όλους αυτούς που είναι εδώ. Και μετά θα πω 2 λόγια ακόμα. Όχι, όχι, δεν. Στο επόμενο. Πάμε Τόκα. Τη δύναμη στον άνθρωπο τη δίνουνε οι φίλοι. Τη δύναμη στον άνθρωπο τη δίνουνε οι φίλοι. Από βάστα όσα κοράδια που βάστα. Θα σου αφιερώσω μια μαντινάδα που στην έχω ξαναδεί. Το δήμαρχό σας, φίλοι μου, πρέπει να το τιμάτε. Κατέει να πετά ψηλά και πράγμα δεν φοβάται. Το έχω ξαναδεί και την αφιερώνω και σήμερα.
Θα ήθελα να πω ακόμα καλή επιτυχία σε όλους τους υποψηφίους, τοπικούς και δημοτικούς που είναι εδώ. Και πάμε όλοι παρέα, ενωμένοι για να πάμε πιο ψηλά. 8G αυτή τη φορά, 8G δήμαρχε. Είτε 6 είτε 7, 8. Σας ευχαριστώ.